Τα baby μωρέ. Τι ωραία μωρέ μαλάκα. 5-6 κιλά, 6 κιλά δεν είναι. Και γαμό είναι. Πιάστηκες στη φάκα. Ποιος? Τα κιλά. Μια χαρά είναι. Το μουστερί. Ποιος σου λέγω 5-6 κιλά δεν είναι. Very small, but Yeah, it's okay. it's good, man. It's good. Good. Yeah, Small. too small, yeah. Very small μωρέ μαλάκι. Είναι ρε, μικρό είναι. The baby. Μωρέ. Ίσα ίσα το παίρνει το τεψί στο φούρνο. Μόνο εισάτε. Στο τέτοιο πως το λένε στο... Δεν είχε πόσες μεγάλα ψάρια ρε μαλάκα, θα τους έχει μικρά. Δεν θα είναι ώρα, 5-6 κιλά, 7, 10, 15.